αυτοκίνητο μου. Πού υπαρκάρα, όξα εν τούτο ρε. Σύστο μου και εξίασα και τα μέμορα εξέσω. Ένα θυμούμε, χάλασε η μνήμη μου. Εν τούτον, όξα εν τούτον τώρα. Σύστο μου ρε. Ρε τώρα δεις που εν τζίνο και να μπω μέσα του. Εν τζίνο μου πεις μου. Τώρα δεις που εν τζίνο και βάλω τα κλικιά αλλού και έτανει, έτανει να μπω μέσα και με κοφτεί. Εγώ άνοιξα, αλλά είμαι σίγουρος είναι το άλλο. Δεν πειράζει. Να βάλουμε τα υλικά μας και να ψήσουμε κέικ. Νομπον τζιν το χαρτούιν που πετά. Εσκονάκι. Εσκονάκι. Σκονάκι. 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 Πού έπιε το σκονάκι. Πού στο σκονάκι. Αλλά πως έπρεπε να μπω μες στο άλλον αυτοκίνητο. Το σκονάκι είναι δικό μου. Δάσκαλε. Κι αν τούτη. Το είναι δικό μου το αυτοκίνητο τελικά. Ήξερα το, ήξερα το. Το σύστος σκαροπουτάνα. Συγγνώμη, είναι δικό μου το αυτοκίνητο. Ξέρω το. Το συνετήρα μου. Σκοτώσω να. Σκοτώσω να. Το μάτι. Το μάτι μου. Να σε πάω να πουτάνα. Να το πιάσω. Την ταχύτητα, να πιω την ταχύτητα. Ταχύτητα. Άντε καυτερός, άντε. Γιατί. Να σε πάω. Να σε πάω. Να φορήσαμε τη ζώνη μου. Τη ζώνη μου. Θέλω να βάλω τη ζώνη μου. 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 Οδική ασφάλεια Κύπρου. Φοράτε πάντα τη ζώνη σας. Η ζώνη σας. Λεσβία, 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 λεσβία. Έξερα το λεσβία. Γιατί είσαι λεσβία. Λεσβία, θα κάνει λεσβία. Τώρα πρέπει να πέθανες για πάντα. Να πάεις στο Γιούρι Γκέλλερ, πάνω μου εσύ. Να πάεις στο Γιούρι Γκέλλερ. Έρχομαι. Κλείσω την πόρτα, δεν μπεις μέσα. Άνοιξε μου, άνοιξε μου, άνοιξε μου. Εσανίο, να βράζει το σκουλούτσι μέσα σου, να βράζει το σκουλούτσι μέσα σου. Εσανίο, εσανίο. Βασικά δεν ξέρω να ζανεί. Κλείσαμε και πιο μέσα. Πέθανε, ξαπέζει το. Να ανοίξω να δεις. Να ανοίξω και... Όχι, δεν θα ανοίξω. Να ξανανοίξω. Ανοίξω. Δεν ξέρω να μου να κάνω. Πέθανε. Ναι, πέθανε. Να πω να είναι εγώ που την σκοτώ. Ζωντανή. Και χτίστης. Τσίκα. Χτίστης. Να σε φάω, να σε φάω. Δεν με φάεις. Δεν με φάεις. Έλα μη, έλα μη. Δεν με φάεις. Έχω μια κόρη λεσβία. Να σου την κανονίσω. Να σου το κοινώνεις. Να σου το κοινώνεις. Please. Άισε με. Το κουμπί που μου ράψε η γιαγιά μου. Κάτω. Όχι το κουμπί. Το κουμπί. Το κουμπί. Μπι. Παπάι. Παπάι. Ευχαριστώ. Είσαι πιο καλή λεσβία που γνώρισα ποτέ. Το κουμπί μου. Μουλιά.
Efendim Muya. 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 Efendim Muya. Hı? Efendim cosa cari? Το κινητό. Το αυτοκίνητο. Κατερίνα, να μπω γίνεται δάμε, μάνα μου. Έλα από εδώ να μου.